Γιάνκοβιτς είναι παραφορά, ο Σλότερ, ο Μπατίστα, ο Γκίφτ και ο Παπάς οι 5 του Παναθηναϊκού. Στον Μπατίστα, double team, ο Γιάνκοβιτς παίρνει αυτό στην προσπάθεια, ευστοχή σε σουτ 3 πόντων στο 0. Την ώρα που ήταν η μπάλα στον αέρα να μηδενίζει το χρονόμετρο και ο Παναθηναϊκός είναι αυτός σε ένα τεράστιο παιχνίδι στη Θεσσαλονίκη που φεύγει νικητής με το εύστοχο τρίποντο του Γιάνκοβιτς 71-68. Δείτε ξανά την προσπάθεια του Γιάνκοβιτς και πότε κοκκινίζει το ταμπλό. Όταν η μπάλα έχει ήδη πάρει πορεία προς το καλάθι. Είναι καθαρά εντός χρόνου το σουτ, δεν υπάρχει ζήτημα. Και είναι και μακριά από την γραμμή των 3 πόντων. Είναι την ώρα που ο παγιδευμένος, παύλα εκλοβισμένος Μπατίστα στο double team ψάχνει να βρει στήριγμα, πετάει έξω στον Γιάνκοβιτς για να πάρει αυτό το τρίποντο και να δώσει την πρόκριση στο τελικό στο